Έχετε αναρωτηθεί ποτέ, ήταν ο Ιησούς Έλληνας? Λοιπόν, να σας πω κάτι, φυσικά και ήταν. Ας δούμε τα στοιχεία. Πρώτα απ' όλα, το όνομά του στα ελληνικά είναι Ιησούς. Αν το όνομα είναι ελληνικό, τότε και ο άνθρωπος είναι Έλληνας. Η βίβλος λέει ότι μερικοί Έλληνες πήγαν να βρουν τον Ιησού και είπαν «Κύριε, θέλουμε να δούμε τον Ιησού». Κατά Ιωάννην 12:21. Ακόμα και στη βίβλο οι Έλληνες ήξεραν πού είναι η Σοφία. Μιλούσε με παραβολές, ακριβώς όπως ο Σωκράτης και ο Πλάτωνας. Ποιος εφήβρε τη φιλοσοφία? Οι Έλληνες. Σύμπτωση? Δεν νομίζω. Η Καινή Διαθήκη γράφτηκε στα ελληνικά. Αν οι μαθητές του έγραψαν στα ελληνικά, τότε προφανώς, ο Ιησούς σκεφτόταν ελληνικά. Όταν ο Ιησούς είπε «Εγώ είμαι το Α και το Ω», δεν το είπε στα εβραϊκά, το είπε με ελληνικά γράμματα. Θέλετε κι άλλη απόδειξη? Και τέλος, πού έγινε ο χριστιανισμός πανίσχυρος? Στην Κωνσταντινούπολη, στο Άγιο Όρος και στην Ελλάδα. Λοιπόν φίλοι μου, ήταν ο Ιησούς Έλληνας. Ίσως όχι στη γέννηση, αλλά στην ψυχή του. 100%.